5 μύθοι για μηχανόβιους που πιστεύουν όσοι δεν οδηγάνε. Part 3. Πρώτος μύθος. Με τη μηχανή όλοι σε θαυμάζουν. Θαυμάζουν. Ποιοι? Οι παππούδες σου ρίχνουν Παναγίες. Οι μανάδες στις βεράντες κάνουν το σταυρό τους. Οι οδηγοί στα φανάρια κατεβάζουν τζάμι μόνο και μόνο για να σου πούν «Χαμήλωσε λίγο ρε αδερφέ». Οι περισσότεροι σε βλέπουν και απλά ενοχλούνται. Και μόνο κάτι λίγες, πολύ λίγες κοπέλες χαμογελάνε. Αλλά δεν ξέρεις αν τους αρέσεις εσύ ή το γεγονός ότι τρέμει το πεζοδρόμιο. Δεύτερος μύθος. Το σκούτερ είναι για χαλαρούς. Ο πιο aggressive οδηγός στην Ελλάδα είναι ο σκουτεράς στις 8 το πρωί με καφέ στο χέρι. Κάνει weave ανάμεσα σε αμάξια, σαν να παίζει σε F1 προκριματικά. Και ναι, πάντα ο καφές είναι γεμάτος. Αυτοί οι άνθρωποι έχουν σοβαρή ισορροπία. Τρίτος μύθος. Οι μηχανόβιοι πάντα ξέρουν που πάνε. Αλήθεια. Το 90% των βόλτων αρχίζουν με «Πάμε ευθεία και βλέπουμε». Πάντα. Και πάντα θα καταλήξεις σε κάποια κορυφή βουνού, χωρίς λόγο, με θέα κεραίες και αδέσποτα. Και λες, καλά, είναι και εδώ. Και είναι, γιατί όλα μοιάζουν ωραία όταν φτάνεις με 2 τροχούς. Μύθος νούμερο 4. Οι μηχανόβιοι δεν κρυώνουν. Δεν ξέρεις τι σημαίνει κρύο, αν δεν έχεις οδηγήσει μηχανή με 7 βαθμούς μετά από βροχή. Τα δάχτυλά σου γίνονται ξυλάκια ψυγείου. Φοράς 2 γάντια, 3 κάλτσες, 2 μπουφάν και πάλι νιώθεις γυμνός. Τα μάγουλα καίγονται σαν να σε χτυπάει hair dryer στη λάθος ρύθμιση. Και μετά έρχεται ο άλλος και λέει όχι μωρέ, δεν κάνει τόσο κρύο». Πέμπτος μύθος. Όλοι οι μηχανόβιοι τρέχουν. Οι περισσότεροι δεν τρέχουν καν. Απλά ακούγονται γρήγοροι με τον σωλήνα που έχουν για εξάτμιση. Αν θες πραγματικό κίνδυνο, δες κάποιον να κάνει σούζα με σαγιονάρα. Το χιλιάρι δεν είναι το θέμα. Το μυαλό είναι. Παρόλα αυτά, οι 2 ρόδες για εμάς είναι τρόπος ζωής. Εάν θέλεις να τιμήσεις το εργαλείο σου, η Motoware έχει φούτερ, θήκες κινητών και άλλα για κάθε μηχανή. Μπες στο motoware.gr και βρες τη δική σου. Οδηγάω το χιλιάρι σαν να είναι MotoGP.